Ξεκινάμε έτσι. Συνεχίζουμε την υπαριθμόν 20 και είναι μεγάλη διάθεση. Κάτσε να ηρεμήσουμε λίγο. Γιάννη, κάνεις λίγο πιο πέρα. Είναι έλα. Θυμίζω, ίσως να μην το ξέρετε, ότι μόλις τελειώσαμε την ψήφιση και τα λοιπά του προηγούμενου τέτοια, πήρα τον συνάδελφο Τζατζάνη τηλέφωνο και του είπα ότι τελειώσαμε και ελάτε άμα θέλετε να δικά σας όπως θέλετε. Και το είχε κλειστό, το άφησα μήνυμα δηλαδή, το τηλεφωνητή του. Αλλά τώρα δεν θέλω να μπω σε τέτοια. Εκείνο που θέλω είναι το εξής. Καταρχήν σας καλωσορίζω όλους και εύχομαι καλές εργασίες. Εκείνο όμως που ειλικρινά με συγκίνηση θέλω να σας πω είναι ότι αυτό το πράγμα το τεράστιο που έγινε για να προχωρήσουμε σε μια αχτίδα ποτός, σε την καταστροφή, την εξαφάνιση του Ταμείου, βρήκε μια κορονίδα. Εγώ του είπα του ανθρώπου ότι είναι ο απομηχανής Θεός. Αν θυμάστε, είχα απανεβεί τον κατ' εμέ καλύτερο για αυτή τη δουλειά, Ρομπόλη. Και είχα σήμερα σε 9.30 το πρωί ραντεβού και σας λέω ότι με μεγάλη μου χαρά και ικανοποίηση για ότι κάτι κάναμε τέλος πάντων, ο άνθρωπος μου έδωσε με ελάχιστες λέξεις το εργαλείο, την κόκκινη γραμμή που σας έλεγα στο περασμένο συμβούλιο, που μπορούμε να επιτύχουμε σε αυτά τα δεδομένα, σε αυτά τα σημερινά δεδομένα, ένα μεγάλο ποσοστό των επιδιώξεων μας. Δηλαδή, με τον εξής απλό τρόπο. Πρώτον βάζει, του είχα... Πριν προχωρήσεις, Πρόεδρε, για αυτό το θέμα, θέλω κάτι διαδικαστικά. Ναι, αμέσως μετά θα σου δώσω το λόγο και θα πεις πώς είναι θέμα που πρέπει να συζητήσουμε και πρέπει να το βάλουμε στα θέματα. Άσε τη λέξη διαδικαστικά. Ένα λεπτό θα κάνω, να τελειώσω αυτό και μετά σου δίνω το λόγο και κάνει ό,τι θέλει. Άσε τη λέξη διαδικαστικά. Τώρα και εγώ διαδικαστικά και όλα. Σε παρακαλώ πολύ κύριε Τζαντάρη. Δεν προσπαθείς να... Δεν προσπαθεί τίποτα. Ένα λεπτό ησυχία για να καταλάβετε γιατί έκανα αυτή την πομπόδη εισαγωγή. Λοιπόν, έβαλε του είχα στείλει όπως μου ζήτησε το καταστατικό του ΤΜΕΔΕ, έτσι. Λοιπόν, το ΤΜΕΔΕ δεν χρειάζεται να το επαναλάβουμε, είναι όσο δεν υπάρχουν υποταμεία υπό τον ΕΦΚΑ, είναι η μόνη επαφή μας με την πραγματικότητα, έτσι, αυτή τη στιγμή. Χωρίς να απεμπολούμε το δικαίωμά μας για ταμείο όπως είναι τώρα το ΤΜΕΔΕ. Βελτιωμένο, γιατί συμφωνώ με τον Τσατζάνη που είπε πριν, ότι όλο το ασφαλιστικό πήγαινε για φούδο. Δεν είναι ότι έγιναν επεμβάσεις γιατί ήταν όλα ωραία και καταστραφήκαμε ξαφνικά. Λοιπόν, μπαίνω τώρα αμέσως με δύο λόγια να σας πω γιατί είμαι τόσο ικανοποιημένος. Το πρώτο είναι ότι στο άρθρο 23 πρόσθεσε ένα, από εμάς κάνατε το ξέρετε, προσθέτει εκεί που λέει του νόμου 3285 του 2005 και το άρθρο 180 του νόμου 4261 του 2014. Αυτό μου είπε, ούτε με ενδιαφέρει να σας πω λεπτομέρειες γιατί δεν τις ξέρω, ότι ενδιαφέρει την αναλογιστική αρχή στην οποία πάει αυτό το πράγμα για έγκριση. Και ο Υπουργός, ο Πετρόπουλος δηλαδή, δεν πρόκειται να υπογράψει τίποτα εάν δεν έχει από την αναλογιστική αρχή το OK. Λοιπόν, άρα αυτό είναι τεχνικό, φεύγω αμέσως από αυτό. Αυτό όμως που μας ενδιαφέρει είναι το εξής, το οποίο λέει στο άρθρο 24 που λέει για τα αποθεματικά. 2. Σε περίπτωση, το προσθέτει ο άνθρωπος, σε περίπτωση που η περιουσία του Ταμείου υπερκαλύπτει το μαθηματικό απόθεμα σε ποσοστό άνω του 103%, τότε το υπερβάλλον ποσό της περιουσίας με απόφαση της Δικούσας Επιτροπής θα χρησιμοποιείται για τη χρηματοδότηση επιπλέον παροχής στους συνταξιούχους με μορφή εφάπαξ χορήγησης στο τέλος του έτους.
λαμβάνοντας υπόψη τις αρχές της αναλογιστικής επιστήμης και τη σύμφωνη γνώμη της Εθνικής Αναλογιστικής Αρχής. Αυτό το πράγμα. Και τρίτον, λέει στη διοίκηση, εγώ του το είπα και δεν το είχε προσέξει και συμφώνησε απολύτως, εκεί που λέει στο άρθρο που λέει για τη διοίκηση, στο άρθρο 7 είναι νομίζω, τέλος πάντων, δεν έχει σημασία, νομίζω στο 7 θα σας πω αμέσως ποιο άρθρο είναι. Ναι, 7 είναι για τη διοίκηση, να βγούμε κι εμείς μέσα, να φύγει ένας που είναι διπλή και να είμαστε κι εμείς μέσα, το οποίο μέχρι τώρα το απορρίπτανε διαρρήδην, γιατί σου λέει δεν είναι το ΤΜΕΔΕ, δεν έχει καμία σχέση με τους συνταξιούχους. Με την προσθήκη όμως που σας είπα, επειδή έχουμε λόγο, αφενός και αφετέρου, διότι σε όλα τα ασφαλιστικά ταμεία έχουν εκπρόσωπο οι συνταξιούχοι, σε όλα, γι' αυτό έχει και τώρα στο ΤΜΕΔΕ, είναι ο Φιλιππίδης, έχουμε καθόλου δικαίωμα να έχουμε εκπρόσωπο και στο ΤΜΕΔΕ. Λοιπόν, αυτές είναι οι τρεις επεμβάσεις. Τώρα, μία λέξη μόνο και τελειώνω για να προχωρήσουμε. Αυτό το πράγμα, όπως καταλαβαίνετε, είναι με τρόπο που περνάει από την αναλογιστική αρχή. Και είναι σχεδόν υποχρεωμένος ο Πετρόπουλος να το κάνει, που εγώ νομίζω ότι κανένας Πετρόπουλος δεν θέλει να πάει και κόντρα σε 150.000 οικογένειες μηχανικών και. Λοιπόν, είναι ακριβώς το πνεύμα της υπόθεσης και για μένα είναι αυτή η κόκκινη γραμμή. Δίνει δε τη δυνατότητα, γιατί το 103 είναι το minimum, δηλαδή εξασφαλίζεις με το 103 τα αποθεματικά ότι μπορείς να εκτελέσεις την πιστοδοσία και τα ρέστα και το από παραπάνω πρέπει με αποφάσεις του ΔΣ να μοιράζεται. Λοιπόν, αυτό θεωρώ ότι είναι το επιστέγασμα αυτού του αγώνα που κάναμε, εν πάση περιπτώσει, όσοι είδαμε ότι πρέπει να εκμεταλλευτούμε τη σημερινή κατάσταση και στο μέλλον αν καταφέρουμε κάτι παραπάνω, αλλά με τα σημερινά δεδομένα θεωρώ ότι είναι μια νίκη για την υπόθεσή μας. Με αυτό τελειώνω. Η συνέχεια έχει ως εξής. Θα κάνω εγώ ένα υπόμνημα βάσει αυτών που μου είπε ο άνθρωπος, θα του το στείλω να το εγκρίνει, γιατί και κύρος έχει και γνώσεις που εγώ ούτε κατά διάνοια. Και στη συνέχεια θα το υποβάλουμε επίσημα και στην αναλογιστική αρχή και στον Πετρόπουλο και στους τρεις τους δικούς μας, τους ΕΤΑΡ, ΣΜΕΔΕ και ΔΕ, και αυτό δεν κάνουμε πίσω με τίποτα. Θα έχει φύγαμα δηλαδή αν δεν περάσει. Λοιπόν, και δεν νομίζω ότι θα έχει φύγαμα γιατί όλους τους συμφέρει. Είναι αυτά που λέγαμε ότι συμφέρουν όλο τον κόσμο. Λοιπόν, βάζω τελεία εδώ και συνεχίζοντας την ημερήσια διάταξη, δίνω το λόγο στο Γενικό Γραμματέα, ο οποίος μπορεί να μας τα πει όλα μαζί, ένα-ένα, όπως θέλει. Όπως θέλει. Όλα μαζί εδώ. Ό,τι θέλεις καλά. Από εδώ και πέρα είναι ο λόγος δικός. Και ελπίζω να είναι λιγότερο από 5 λεπτά. Ωραία. Πρώτον, είναι σημαντικότατο θέμα, προτείνω να το δούμε στη συνέχεια στα θέματα που θα έρθει η ώρα, γιατί είναι σημαντικό. Δεύτερο, δεν συνεχίζουμε καμία υπαριθμόν 20 συνεδρίαση, δεν υπάρχει η υπαριθμόν 20 συνεδρίαση, κατά τη γνώμη μου, διακόπηκε την ώρα της αποχώρησής μας. Και βεβαίως το τελειώσαμε με ψήφιση κλπ. Εγώ δεν ακούω μηνύματα, γιατί δεν έχω να πληρώνω αυτά και δεν ακούω. Την άλλη μέρα ακριβώς έστειλα και αντέδρασα ότι δεν συμφωνούσα με την συνεδρίαση που υπάρχει. Στείλαμε, νομίζω, εχθές την άποψή μας γιατί επιμένουμε σε αυτά τα θέματα. Ήταν η δεύτερη φορά που εξασκήσαμε αυτό το δικαίωμά μας να σταματήσει το Συμβούλιο και καταστατικά δεν μπορεί να προχωράει από την απουσία των δύο γραμματέων. Και έκανα την εξήγηση και νομίζω ότι διαβάσατε. Έχω την εντύπωση ότι προσπαθούμε με τον καλύτερο τρόπο να υπερασπίσουμε το μόνο πράγμα που μας ενώνει, αλλιώς θα πλακωνόμαστε από το πρωί στο βράδυ στο ξύλο. Υπάρχει αυτό και πλακωνόμαστε, όχι στο ξύλο, αλλά με τον τρόπο που πλακωνόμαστε. Φανταστείτε να μην είχαμε και καταστατικό. Αυτή είναι η άποψή μας, δεν είναι ούτε κομμουνιστικό το καταστατικό, ούτε εκφράζει τις απόψεις μας, το θεωρούμε και αντιδραστικό και όμως είναι ένα εργαλείο που μας κρατάει εδώ μέσα. Αυτή είναι η θεώρησή μας και με αυτό το καμβά κάνουμε ό,τι κάνουμε και θα κάνουμε και σήμερα και κάθε μέρα και πιστεύω ότι θα λύσουμε το πρόβλημα γιατί το καταστατικό μας σώζει. Και μπαίνω
στο θέμα που είχαμε. την αλληλεγγύη. Και μπαίνω και για την αλληλεγγύη. Θέλω να τελειώσω στο 5 λεπτό, μην με διακοπείτε, παρακαλώ. Εμείς καλέσαμε διοικητικό συμβούλιο με ένα θέμα. Σας παρακαλώ. Έχουμε βάλει στον κανονισμό μας ότι όταν καλούν κάποιοι και καλούν κι άλλοι κλπ. Μπαίνουν όλα τα θέματα και εντάξει, αυτή τη στιγμή για αυτό το θέμα θα πω τα εξής. Δεν ξέρετε την πρότασή μας. Πώς θα εφαρμοστούμε στο σύνολο οι αποφάσεις της Γενικής Συνέλευσης με ρεαλισμό στο εξής θέμα που αναγνωρίζουμε και είμαστε υποχρεωμένοι να αναγνωρίσουμε, ότι ο συσχετισμός στο Διοικητικό Συμβούλιο από την ψήφο 430 ατόμων δεν ανταποκρίνεται. Ναι, δεν ανταποκρίνεται σε αυτό που λέει η Γενική Συνέλευση. Και είμαστε υποχρεωμένοι όλοι μας να συνθέτουμε, να βρίσκουμε λύσεις κλπ. Κάναμε μια πρόταση λοιπόν σε όλα τα θέματα, η οποία το μόνο που ζητάμε είναι σήμερα να συζητηθούν με ό,τι σειρά θέλετε, και αυτό θα έλεγα και προχθές θα με έπαιρνα δυνατή. Θεωρούμε ότι το σύνολο των θεμάτων, και το site, και το 1 ευρώ, και το, ξέρω εγώ, 2-3 άλλα πράγματα, και τα γραφεία και όλα αυτά έχουν άμεση σχέση με το άμεσο αυτό πρόβλημα τελευταίας αντίστασης και μάλιστα συγκροτημένης και να αφήσει εποχή αντίσταση των συνταξιούχων, που στο σύνολό της γίνεται στις 15 του μηνός, και σε ό,τι αφορά την εσταμέντα προτείνουμε γύρω στις 20, όπου μπορούμε να είναι μια κορύφωση. Και βεβαίως δεχτήκαμε μια κορύφωση, ώστε να θυμούνται ότι οι συνταξιούχοι του ΣΜΕΔ δεν παραδώσανε το ταμείο έτσι. Στις 20 του μηνός. Εμείς κάνουμε πρόταση περίπου στις 20. Και μάλιστα δεχτήκαμε, παρόλο που θέλει συζήτηση για να γίνει, γιατί υπήρξε ένας προβληματισμός θαυμάσιος και συγκροτημένος και από τη Βουβεριώτη και από τον Καραπιστόλη και από άλλους, για την πρόταση που τη δεχτήκαμε εμείς στην ανάγκη και έτσι, που έκανε ο Κατσούλης, την οποία θα τη δούμε στην ώρα της, γιατί όλοι έχουμε στόχο να μην κάνουμε τίποτα άσχημο και να κάνουμε το καλύτερο δυνατό, και πιστεύω ότι συμφωνούμε. Λοιπόν, δεν θα σας απασχολήσω καθόλου άλλο συνάδελφοι, θα προχωράμε με τη σειρά που θέλει των θεμάτων ο Πρόεδρος. Επιμένουμε να μην μείνει ούτε ένα από αυτά τα θέματα και θα τα δούμε, γιατί θεωρούμε και δεν έχουμε κανένα άλλο πρόβλημα. Τέλειωσα αυτό. Μάλιστα τέλειωσα 8 σε 4,5 λεπτά. Έσπασες ρεκόρ. Λοιπόν, πάνω σε αυτά, στα οποία 90% συμφωνούμε, έχουμε όμως ένα 10% το οποίο το ξέρετε και είμαι υποχρεωμένος να το πω, και αμέσως ξεκινάμε την εξέταση. Λοιπόν, το σύνολο δεν μπορεί ποτέ να ψηφιστεί, ότι είναι απόφαση Γενικής Συνελεύσεως, θα μπορούσε να προσβληθεί πάρα πολύ άνετα, αλλά δεν με ενδιαφέρει να το προσβάλλουμε, έτσι, δεν μας ενδιαφέρει. Όταν λέω εμένα, όταν ξεχνιέμαι και λέω εγώ, εννοείται ότι παράταξη και αυτά που πιστεύουμε, έτσι. Γιατί περιέχει μέσα πράγματα τα οποία είναι εκτός του θέματος της Γενικής Συνέλευσης, γιατί ψηφίστηκε από λίγους και τα ρέστα. Δεν ενδιαφέρομαστε όμως να χάσουμε χρόνο περί αυτού, διότι αλλού είναι το διακύβευμα. Λοιπόν, και επίσης από τα μηνύματα που λαμβάνουμε όλοι, όχι μόνο εγώ, οι άνθρωποι, οι συνάδελφοι έχουν την τεράστια αγωνία τι θα γίνει με το ταμείο και τι θα γίνει με τις συντάξεις. Εσείς προτείνετε αγωνιστικές κινητοποιήσεις στις 15 του μήνα, στην οποία ήδη έχουμε πάρει απόφαση στο περασμένο Συμβούλιο, της Παρασκευής δηλαδή, θετική. Προτείνετε και αυτήν τώρα σήμερα στις 20 και προτείνετε και τον Ιανουάριο από παλαιότερο τέτοιο κινητοποίηση. Σε αυτές είμαστε όλοι σύμφωνοι, αλλά επειδή είμαστε, ας πούμε, πατάμε στο έδαφος, ξέρουμε ότι δεν θα αλλάξουν αυτά απολύτως τίποτα από την κατάσταση όπως ρέει. Οπότε, εμείς θεωρούμε ότι είμαστε έναντι των αγωνιωδών εκκλήσεων των συναδέλφων τι γίνεται με τις συντάξεις και με το ταμείο, υποχρεωμένοι να εμείνουμε σταθερά στα 10 θέματα που τα ξέρετε όλοι, γι' αυτό δεν χρειάζεται φιλοσοφία, τα οποία προβάλαμε όχι μόνο με έγγραφα προς ΣΜΕΔ, ΤΕ και ΕΤΑ, αλλά και με παρουσίες 3, θυμάμαι τις τελευταίες τώρα παρουσίες που έκανα προσωπικά,
και στην τελευταία τη χθεσινή, που ήταν πάρα πολύ επιτυχημένη, με βοήθησε ο Φιλιππίδης ως προς το θέμα των περικοπών, ο Τσιβεριώτης ως προς το 1 ευρώ και ο Κουλιούμης ως προς το εφάπαξ. Τα υπόλοιπα τα ανέλησα εγώ. Οι άνθρωποι, τώρα όσο μπορώ να φανταστώ, να καταλάβω δηλαδή, δεν είναι αντίθετοι, αλλά δεν είναι και θετικοί. Δηλαδή δεν θα πάρουν αυτή η πρωτοβουλία. Και γι' αυτό σας είπα πριν ότι εγώ είμαι υπέρ ευχαριστημένος με την τεχνική υποστήριξη του Σάββατου Ρομπόλη, τον οποίον θεωρώ σπάνιο άνθρωπο, όχι μόνο σαν επιστήμονα, αλλά θα σας πω κάτι το οποίο ήταν πρωτοφανές. Του είπα να βρω τρόπο να πάρει μια στοιχειώδη αμοιβή, γιατί εγώ ξέρω στη ζωή μου ότι όποιος δουλεύει πρέπει να πληρώνει. Και με σταύρωσε ότι δεν θέλει φράγκο. Δεν έχει πάρει ποτέ και είναι όχι μόνο καθηγητής, αλλά είναι και μέσα σε όλο στα συνδικάτα έχει μια τεράστια παρουσία. Λοιπόν, τώρα στο μέτρο που είμαι εργολάβος και πολιτικός μηχανικός και τα ρέστα, ξέρω να γνωρίζω τον απέναντί μου. Μπορούσα να του πω διάφορους τρόπους, ας πούμε, πώς θα εισπράξει. Που δεν το μάθανε κανένας από εσάς. Οι δυο μας ήμασταν, δεν υπήρχε παρουσία, ούτε βίντεο, ούτε μαγνητόφωνο. Και όμως τον πίεσα δηλαδή ασφυκτικά και μέχρι τέλους είπε όχι, εγώ το κάνω έτσι. Εμείς το είμαστε εργολάβοι και ερχόμαστε σεμινάρια για αυτό. Λοιπόν, τελείωσα με την εισαγωγή, συγγνώμη αν μακρηγόρησα, αλλά θεωρώ ότι είμαστε κάθε λεπτό πλέον μετράει. Διαβάζω κι εγώ εντάχει τα θέματα, εάν θέλει κάποιος να πει, όπως το έκανε και ο Κώστας ο Τζατζάνης. Πρόεδρε, μια διευκρινιστική ερώτηση. Όσον αφορά το θέμα του ΕΦΑΠΑΞ, επειδή όσο με αφορά εμένα, έχουν πάρει καμιά δεκαετία συνάδελφοι και ρωτάνε, το ΕΦΑΠΑΞ αποδόθηκε μέχρι το 25-13. Υπάρχει προοπτική αυτό το ΕΦΑΠΑΞ, τέλος πάντων, αυτά τα λεφτά που λύτωσε με τις 10.000, να ξεκινήσει τώρα. Συνέχισε. 10 ερωτηματικό. Ναι, εντάξει. Αισιόδοξος. Ναι, για προχωρά. ναι. Είπα, παλιά ήταν. Ναι. Λοιπόν, έχεις καμιά πληροφόρηση τι γίνεται με αυτό? Μάλιστα. Απόλυτη πληροφόρηση. Λοιπόν, 10 ήταν παλιά που λες εσύ και δεν υπάρχει. Εγώ βέβαια είχα πάρει 6. Αλλά... αυτά που είναι τώρα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έβγαιναν καρόστον. Βρες καμιά καρδίτσα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έγινε το εξής τρελό. Το λέω πολύ σύντομα. Πήγε ο Κουλιούμης να υπολογίσει τι του βγαίνει, γιατί σε αυτή την κατηγορία ο Σολώνας ο Κουλιούμης. Και του βγήκανε 3.000. Και ο άνθρωπος έπεσε, του βγήκαν οι κάτσες, πέσανε τα μαλλιά του κτλ. Οπότε το βάλε σαν πείσμα, στοίχημα, πώς να το πούμε έτσι. Και επειδή ο Κουλιούμης δεν είναι τυχαίος, ξέρει δηλαδή κατά τη γνώμη μου από όλους τους μηχανικούς καλύτερα τους νόμους. Κατά τη γνώμη μου, έτσι. Όχι μόνο τους ξέρει, αλλά και πώς θα τους εκμεταλλευτεί. Να μην σας τα πω εγώ. Έκανε μια εκπληκτική δουλειά, δοκτορά το λέω εγώ, γελώντας μαζί του, που έβαλε μέσα όλους τους νόμους, όλα τα συγκριτικά με άλλους ανθρώπους, δηλαδή συμβολιογράφους, δικηγόρους, γιατρούς, δημόσιους υπαλλήλους, και καταλήξαμε χτες στη Διοικούσα Επιτροπή να επαιτούμε επέτες, να μας δώσουν την απόφασή τους άμεσα, δηλαδή να μην περιμένουμε ένα μήνα να πάει στο Υπουργείο και τα ρέστα, άμεσα και να εφαρμόσουν, το έδωσε και έτοιμο, ένα διάγραμμα με όποιον υπάλληλο θέλουν μέσα. Να δούμε τι παίρνει ο υπάλληλος και τι παίρνουν οι πλούσιοι μηχανικοί. Με αυτά όλα τα πράγματα, δηλαδή με γραφήματα, γραφικές παραστάσεις, με γραφήματα, με συγκριτικές καταστάσεις και με τεκμηρίωση γραπτή, μιλάμε για άπειρα ξενίδια. Δηλαδή, ο άνθρωπος σου απέδειξε 100%, εγώ είμαι 100% πεπισμένος, ότι πρέπει να είναι πενταπλάσια. Και χτες τους είπε, δώστε μου, και του λένε, μα είναι άλλα, παίρνουν και πολλά. Όχι, λέει, αναλογικά. Πρόσεξε, αναλογικά. Δηλαδή, αν πάρει που παίρνει ο συμβολιογράφος 30 και λέτε εσείς ότι τα βάσισε σε αυτά, ο μηχανικός πόσο πρέπει να πάρει?
Όχι Λοιπόν, πόσα δίνει και πόσα παίρνει. ναι, αυτό είναι. Αναλογικά, δηλαδή με τους ίδιους όρους. Και αν εσείς πείτε ότι ναι, αλλά οι συμβολιογράφοι πληρώσαν παραπάνω, μάλιστα πληρώσαν παραπάνω, βάσει αυτό που πλήρωσε ο μηχανικός, πόσο σας παίρνει. Και εκεί βγαίνει ότι είναι τετραπλάσια έως πενταπλάσια από αυτά που υπολογίζαν. Τώρα, αυτή είναι η απάντηση. Πολύ συγκεκριμένο. Δόθηκε αυτό το εφάπαξ τέλος πάντων ο Καφέτης Καραμάνης. Μια λέξη να τελειώσω. Μια λέξη να τελειώσω. Ναι, αυτό να τελειώσω μια λέξη. Θα ξεκινήσει ξανά. Αυτό λοιπόν το πράγμα, αυτό που προσπαθώ, έχεις δίκιο. Η κατακλείδα είναι η εξής. Ότι αυτό λοιπόν το πράγμα δόθηκε εδώ, δόθηκε στο ΕΤΑ, το υπογράψαμε στα ΜΕΔΕ ως πρόεδρο δηλαδή. Και στο Υπουργείο. 3 δώσαμε στο Υπουργείο. Δηλαδή στον καθήλυ την αρμόδια διεύθυνση, στην καθήλυ αρμόδια διεύθυνση, στον Πετρόπουλο και στην Αξιόλου. 3. Και αναμένουμε την απάντησή τους. Και επειδή δεσμεύτηκε το ΣΜΕΔΕ να μας δώσει άμεσα την απόφαση, θα ξέρουμε τι λέει το ΣΜΕΔΕ καταρχήν. Δεν σου κρύβω ότι αυτό το πράγμα δεν θα λήξει, εάν δεν περάσουν τέτοιες απόψεις, δεν θα λήξει ειρηνικά. Θα πάμε όπου πάει. Λοιπόν, αλλά λογικά πρέπει να τους έχει πείσει και αυτούς. Και απλώς είναι θέμα γοήτρου, εγωισμού, δεν ξέρω τι είναι, να πιστούν όλοι οι εμπλεκόμενοι. Με αποτέλεσμα, μόλις γίνει αυτό το πράγμα, γιατί οι άλλοι έχουν ήδη ωφεληθεί οι άλλες κατηγορίες, ας πούμε, γιατροί, δικηγόροι και τα ρέστα, από τη μελέτη του Κουλιόμου τώρα. Ωφεληθήκανε να μπει μπροστά και αυτό το μηχανοπήγαδο. Εκεί που, όπως είπε ο Πετράτος την Παρασκευή που λείπατε, είπε ο Πετράτος ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει εξουσιοδότηση να βγάζει νέες συντάξεις, αλλά εσένα δεν σε ενδιαφέρει αυτό. Όχι, εγώ. Εσύ είσαι το 13, από το 13 και ότι σταμάτησε το Σεπτέμβριο του 2013. Η απάντηση είναι αυτά που σου θα δοθεί. Καθυστέρηση. Και πότε θα ξεκινήσει αυτό. Να εγκριθεί ο τρόπος του Κουλιούμι. Και εκεί κολλάνε. Να εγκρίνουν τον τρόπο του Κουλιούμι. Τώρα γιατί κολλάνε, δηλαδή οι άλλοι να παίρνουν εκατοντάδες χιλιάδες και οι μηχανικοί να παίρνουν μονοψήφια, δεν έχω καταλάβει. Πρόεδρε, με συγχωρείτε, διαδικαστική πρόταση να συνεχίσουμε αυτό το θέμα να το τελειώσουμε. Τελείωσε εγώ. Ναι, έχω εγώ να πω για το θέμα. Ωραία, πες. Υπήρξε μια πρόταση της Επιτροπής Προβλημάτων που τη στείλαμε, τη φτιάξαμε επίσημο κείμενο της ΕΣΤΑΜΕΔΕ και τη στείλαμε στον αυτό που έλεγε για το ΕΦΑΠ. Να σταματήσουμε κάτι λογαριασμούς που κάναμε εκεί πέρα, που λέγανε με τον τύπο, το μαθηματικό και αυτά, και να δώσουμε τα ΕΦΑΠΑΞ. Και να μην καθυστερούν. Εκεί είχαμε μείνει. Στη συνέχεια έμαθα ότι ο Βουλιούμης και μάλιστα με πολύ σοβαρό τρόπο κάνει όλα αυτά που θέλετε και παρακαλώ πολύ να υπάρξει πρώτον να κατατεθεί και να έχουμε, να μας σταλεί email, όχι τώρα, οποιαδήποτε γραπτή ενέργεια, ετοιμάτων κλπ. Κάνατε σε οποιαδήποτε. Συγγνώμη αν δεν το κάνω. Ναι. Όχι, θα μας το στείλετε email. Ναι. Και η πρότασή μου είναι ότι εμείς πρέπει τώρα δηλαδή να βγάλουμε απόφαση ότι το θέμα των ΕΠΑΠΑΞ με την διεκδίκηση που την πενταπλάσια κλπ. Όπως αυτό να συντάξει ο πρόεδρος. Να αποφασίσουμε εμείς τώρα ότι θα βγει μια διεκδίκηση συγκεκριμένη όσο μπορεί να στηριχθεί καλύτερα με βάση αυτά που μας είπε τώρα ο πρόεδρος, να τη συντάξει, να την επικυρώσουμε με τα email και να φύγει αύριο κιόλας αν γίνεται. Υπάρχει αντίρρηση σε αυτό που υπάρχει αντίρρηση. Τελείως. Γράφει ομόφωνα. Άλλος. Προχωρούμε τότε. Θέλω το λόγο. Για 5 λεπτά. Όχι, 1 λεπτό. Τώρα έχουμε μια σειρά. Θα πω εγώ την εισήγηση. Επί αυτό που είπες, θέλω να μιλήσω και εγώ για 5 λεπτά. Εγώ προτιμώ να τελειώσω πρώτα και μετά. Αλλά ένα-ένα τα θέμα γιατί ξεχνάμε μετά. Σωστά. Για το ΕΦΑΠΑΞ. Για το ΕΦΑΠΑΞ. Όχι. Δεν είπαμε κάτι άλλο. Ένα-ένα. Να κάνω μια ενημέρωση, μισό λεπτό θέλω, να σας ενημερώσω ότι βάσει των αποφάσεων που είχαμε πάρει και σαν Διοικητικό Συμβούλιο, αλλά και τις άλλες που κάναμε προχτές με τον Μακέδο, στείλαμε σήμερα το πρωί, εγώ και ο Χριστόλης, το mail που μας ζήτησε για να βάζει τη Δημόσια Επιτροπή της Δευτέρας, είναι εδώ, απλώς αν συμφωνούμε όλοι με την ενέργεια που κάναμε. Αν συμφωνείτε όλοι, αυτό τίποτα. Υπάρχει διαφωνία σε αυτό. Διαδικαστικά έχουμε θέμα. Έχουμε θέμα να το αποφύγουμε.
Λοιπόν, αυτό που λέγαμε, να δοθεί εξουσιοδότηση να προβεί ο πρόεδρος και τα μέλη του ΔΣ και μέλη, όχι τα μέλη, και μέλη, δηλαδή όπως γίνεται όσοι θέλουν και του ΔΣ σε παραστάσεις και εξώδικα κατά Υπουργού Αυτιόγλου, Υπουργού Πετρόπουλου, Διοικούσας Επιτροπής ΤΑΑΤΣ με ΔΕ για εδώ τώρα, έτσι όπως είναι τα πράγματα, το διορθώνω το εξώδικα επειδή καλό είναι, το εξώδικο είναι μια σοβαρή κίνηση που σου λέει ότι λάβουμε υπόψη, αλλιώς θα πάω δικαστικά. Λοιπόν, επειδή εγώ θεωρώ ότι μόνον από λάθος ή από, τι να πω άλλο, μην πω καμιά κοντράτα, θα το απορρίψουν αυτά που λέμε, το εξώδικα βάλτε το ένα ερωτηματικό. Λοιπόν, το πρώτο περί καταβολής επάξης των συντάξεων εκ της κερδοφορίας του ΜΕΔΕ, θεωρώ ότι το είπα, το τέλειωσα, μην επανερχόμαστε. Έτσι, λοιπόν, και βασίζεται και στην ηθική, διότι η πιστοδοσία που θέλει μεγάλα νούμερα οφείλεται στην περιουσία του ΣΜΕΔΕ. Όλα σας τα έχω δικαιολογήσει τώρα, μην σας κουράζει ο κάτω τέτοια. Έχω μία ερώτηση, μία διακρίνηση. Ένα δευτερόλεπτο μόνο. Και αυτό να το γράψουμε οπωσδήποτε, Κώστα Τσατσάνη, ότι αυτό που κάνουμε εμείς ο αγώνας αυτή τη στιγμή δεν αφορά 30.000 συνταξιούχους, αυτή είναι τελείως πλαστός ο διαχωρισμός. Αφορά 150.000 μηχανικούς, διότι η σημερινή ενεργή μηχανική από 1 έως 40 χρόνια θα γίνουν συνταξιούχοι. Λοιπόν, τελειώνει αυτό. Προχωράμε τώρα εντάχει απόδοση αντισταθμιστικών μνημονιακών περικοπών βάσει του 2288. Συγγνώμη, συγγνώμη. Αυτό ήθελα να πω το εξής. Μίλησες προηγουμένως για ότι υπάρχουν περισσεύματα από τα οποία θα πρέπει να λαμβάνουν οι συνταξιούχοι κάποια πράγματα. Αυτό είναι φαντασίωση, ας πούμε. Όχι, απολύτως τεκμηριωμένο, διότι ας πούμε από οικειοδοσία και μόνο, είπαμε είναι 70.000 περίπου οι ιδιωτικές το χρόνο, έχει σήμερα που μιλάμε έχει 10 εκατομμύρια. Αλλά το έβαλε τελείως επιστημονικά, που δεν μπορούσαμε εμείς ποτέ να το κάνουμε, με το 103% που έβαλε, δεν το είπε γιατί του έτσι κατέβηκε εξ επιφυτήσεως, αλλά διότι υπάρχει νομική κατοχύρωση και ευρωπαϊκό κεκτημένο, να το πω έτσι. Αναρωτιέμαι το εξής. Αυτή τη στιγμή γνωρίζουμε ότι τα αποθεματικά, τα χρηματικά αποθεματικά του ΣΜΕΔΕ έχουν κλαπεί. Από το 50 μέχρι σήμερα. Γνωρίζουμε επίσης ότι οι ίδιοι νόμοι οι οποίοι επιτρέπουν αυτές τις κλοπές ότι ισχύουν. Γιατί δεν θα συνεχιστεί αυτή η ιστορία? Θα συνεχιστεί αυτή η ιστορία και δεν θα υπάρχουν, δεν θα υπάρχει πάλι τίποτα. Επομένως, πώς ας πούμε βγάζει κανείς στα χαρτιά ότι θα υπάρχει ένα πλεόνασμα από την εγκυοδοσία ή δεν ξέρω από τι άλλο, ενώ συνεχίζεται η κλοπή. Ναι, με αυτή την κλοπή μιλάμε μόνο για 10 εκατομμύρια. Θυμίζω, θα το πούμε πιο κάτω, ότι εμείς φιλοδοξούμε να πάρει το Ταμείο να πάρει 2,5 δις από την Ευρώπη. Έτσι. Θέλω να πω ότι έχουμε και άλλα χαρτιά κρυμμένα στο μανίκι. Οπότε δεν μιλάμε πολύ για αυτό. Το Ταμείο 2,5 από την Ευρώπη, αλλά επειδή ισχύουν οι νόμοι, αυτά τα λεφτά θα ξαναπέσουν πάλι στην μαύρη τρύπα. Ναι, έχεις δίκιο. Επομένως, θέλω να πω το εξής, ότι αν δεν κάνουμε μια κίνηση, σοβαρή κίνηση, να διαγραφούν αυτοί οι νόμοι, οι οποίοι επιτρέπουν την κλοπή των αποθεματικών των χρηματικών του ΣΜΕΔΕ, δεν κάνουμε απολύτως τίποτα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Το έχω καταλάβει καλά. Απολύτως. Και σου θυμίζω ότι την Παρασκευή περάσαμε όλες αυτές τις προτάσεις που έκανες. Ναι, εντάξει, αλλά... Αλλά απλώς η παρατήρηση ήταν ότι είναι... Στρατηγικά και όχι τακτικά. Στρατηγικά και όχι τακτικά. Δηλαδή σήμερα μιλάμε μέχρι 20 Δεκεμβρίου. Μέχρι 20 Δεκεμβρίου που θα γίνει η τελευταία εκδήλωση. Άρα η ΕΣΑΜΕΔΕ πρέπει να υπάρξει και πρέπει να δυναμώσει. Όχι, η ΕΣΑΜΕΔΕ πρέπει να καταλάβουμε ότι μένει
το μοναδικό καταφύγιο των μηχανικών. Και θα τραβήξουμε και το συλλογισμό. Όχι μόνο με το συλλογισμό που είπα ότι είναι εν δυνάμει συνταξιούχοι, αλλά και διότι μέσω ημών μπορεί να προβάλλουν πράγματα που οι άλλοι φοβόνται ή δεν θέλουν, δεν ξέρω τι. Είναι μια διαδικασία, γι' αυτό το θέμα. Αν συμφωνείτε, το ολοκληρώσουμε τελείως. Να μιλήσουμε και οι άλλοι, δεν μπορείτε συνέχεια οι δύο να μιλάτε. Σας παρακαλώ πολύ. Σταματάω. Σκοτώ να φύγω. Υπενθυμίζω ότι δεν υπάρχει... Σταματάω, μόνο αυτό σκοτώ να φύγω. Δεν μπορεί να ζήσουμε να το αποφασίσουμε τώρα. Να την επηρώσουμε τώρα. Πέστε το όπως θέλετε. Επικύρωση της συμφωνείτε δηλαδή. Όχι, υπενθυμίζω ότι δεν υπάρχει καμία απόφαση. Για αυτό που είπατε τις προάλλες, την Παρασκευή κλπ. Σας το υπενθυμίζω. Και είμαστε διατεθειμένοι όλα αυτά να τα ψηφίσουμε τώρα και χωρίς να πούμε ώρα. Εμείς για το θέμα αυτό σας επισημαίνουμε και θα ψηφίσετε και εσείς θα το δείτε. Ότι είναι λάθος, κατά τη γνώμη μας, να ζητάμε περισσέματα του ΤΜΕΔΕ, δεχόμενη την ύπαρξη του ΤΜΕΔΕ κλπ. Εμείς πρέπει να ζητάμε, ή ξέρω εγώ και να λέμε η κερδοφορία. Καταρχήν δεν θα έχει καμία κερδοφορία. Οι εκδικητικές επιστολές τόσα χρόνια επέρνανε από τον Ζατζάνη και το αίμα της καρδιάς του. Σας ξαναείπα στα 20.000 που έβγαλα από το δημόσιο έδωσα 5.000 για τις εκδικητικές επιστολές. Όλοι οι μικροεργολάβοι τα πληρώνανε λίγο πριν πάρουν τη σύνταξη. Και οι μεγαλοεργολάβοι κάθε μέρα φέρνουν θέματα στο ειδικού επιτροπή του αυτού να χαρίσουν εκατοντάδες, τρακοσάδες και τέτοια χιλιάδες ευρώ στους μεγαλοεργολάβους. Και θα συνεχίσουμε αυτό το στυλ. Δεν θα έχει ποτέ κερδοφορία. Το να λέμε λοιπόν και να επιβεβαιώνουμε με αυτά ότι το ΤΜΕΔΕ θα έχει κερδοφορία και να μας δώσετε και εμάς τις συντάξεις είναι λαθεμένη πολιτική αυτή. Προτείνω να μην υποθούν αυτά τα πράγματα και όποιος θέλει να μιλήσει να το δούμε το θέμα καλύτερα και να ψηφίσουμε πάνω σε αυτό το θέμα. Πολύ καλά έκανες. Λοιπόν, θέτω θα πάρω και εγώ το λόγο. Ναι, ευχαριστώ. Γι' αυτό το θέμα. Είμαι σε σύσκεψη. Ό,τι γουστάρω θα πω. Όχι, στο θέμα. Σε αυτό το θέμα ευχαρίστως πες. Ένα λεπτό. Γιώργο, μιλάει. Θέλω να μου πεις, από τα 2,5 δισεκατομμύρια που έχουμε αυτή τη στιγμή... Δεν έχουμε αυτό το θέμα, παρακάτω είναι. Ναι, αυτό περίμενε. Αυτή τη στιγμή μιλάμε εάν... Άλλο εισαγωγή. Για το ΤΜΕΔΕ μιλάμε. Για το ΤΜΕΔΕ μιλάμε. Θα με τρελάνετε εσείς εδώ. Είναι γεγονός αναμφισβήτητο ότι υπάρχει ένας νόμος, το 4387. Με αυτόν τον νόμο δεν αλλάζει τίποτα, μόνο θα χρειαστεί, εάν θέλουν οι θεσμοί, να τον αλλάξουν σε ορισμένα πράγματα δια της Βουλής. Άρα, δεν αλλάζει με τίποτα, ούτε με ατομική βόμβα. Είναι νόμος του κράτους, τον έχει βγάλει η κυβέρνηση αυτή του ΣΥΡΙΖΑ και τελεία και πάμε. Όσον αφορά το ΤΜΕΔΕ, ορθώς ο Υπουργός έκρινε ότι το ΤΜΕΔΕ θα συνεχίσει τις εκδικητικές επιστολές. Έκρινε λοιπόν ότι πρέπει να υπάρχει. Θέλω να μου πεις, από τα 2,5 δισεκατομμύρια κεφάλαιο, πόσα θα δώσουμε εμείς, που δεν το ξέρω σαν μέλος της Δικούς Επιτροπής και το ξέρεις εσύ, στο ΤΜΕΔΕ για εκδικητικές επιστολές, 10 εκατομμύρια, 20, 50, 100. Δηλαδή τα 2,5 εκατομμύρια θα πάνε στον ΕΦΚΑ 2.490 και θα μείνουν τα 10 εκατομμύρια για το, πώς το λένε, για το... Για την Τράπεζα Ελλάδος. Για να δίνει εκδικητικές επιστολές, διότι για να δώσει εκδικητικές επιστολές όπως και η τράπεζα, πρέπει να έχει ένα κεφάλαιο εξασφάλιση. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς είναι αυτό. Είναι 10 εκατομμύρια, είναι 100 εκατομμύρια. Άμα είναι 100 εκατομμύρια, είναι αντί 2,5 εκατομμύρια πάνε στο ΝΕΦΚΑ, θα πάνε 2.400. Άμα είναι 50 εκατομμύρια. Από την πείρα που ξέρω τόσα χρόνια, οι εκδικητικές επιστολές αποδίδουν με τις προμήθειες των εκδικητικών επιστολών, που έβγαλες και εσύ που λες, 10 από τον προϋπολογισμό του ΤΣΒΕΔΕ, έσοδα 10 εκατομμύρια. Με αυτό καλύπταμε τις διοικητικές δαπάνες του ΤΣΒΕΔΕ. Ωραία. Ολοκλήρωσε. Θέλω να πω ότι από όλα όσα λέτε, η βασική μου επιδίωξη εμένα είναι με αυτά όλα θα μειωθεί ή θα αυξηθεί η σύνταξή μας, ναι ή όχι. Διότι εμένα, σαν Διοικητικό Συμβούλιο,
και σαν σκοπός ο δικός μας, βάσει το άρθρο 2, είναι η αλληλεγγύη και η προσπάθεια βελτιώσεως των συνθηκών διαβιώσεως μας. Θα μου δώσει, κύριε Δούκα και κύριε Καντζάνη, εμένα. Αυτό είναι το όλο θέμα. Συνεπώς, η προσπάθειά μας είναι, μια και υπάρχει κατά 90% μια απόφαση του ΤΣΜΕΔΕ και 801, θα ήθελα να παρακαλέσω, θέλω να παρακαλέσω στον κύριο Τζαντζάνη να βάλει συνημένα που δεν τα ξέρετε. Αυτό έχει μπει. Δεν έχει μπει αυτό ποτέ συνημμένο. Ότι έκανα προσπάθεια. Είναι το επόμενο θέμα. Είναι επόμενο. Ναι. Ένα λεπτό. Αναμονή. Τότε όλα τα σχετικά που επειδή θα ψηφίσουμε, ένα λεπτό θα πω, ήταν η παρατηρήση του Θανάση, του Φιλιππίδη, μπορούν να ενσπείρουν αμφιβολίες και γι' αυτό είμαι υποχρεωμένος να απαντήσω αν και έχουν απαντηθεί αυτά. Να ξέρεις. Λοιπόν, ναι, η πρώτη απάντηση είναι ότι γι' αυτό σας ξεκίνησα και μάλιστα το έκανα και λίγο μελό και είπα ότι είναι συγκινητικό, ότι κτλ. Εμείς δεν μιλάμε για αυτό το ΤΜΕΔΕ που υπάρχει σήμερα. Με τον νόμο. Με τον νόμο, όχι, συγγνώμη. Ο νόμος λέει μέσα ότι βάσει υπουργικής απόφασης γίνονται διάφορα. Άρα δεν ξέρουμε τίποτα ακόμα. Τίποτα. Λοιπόν, άρα όλα και γι' αυτό δίνουμε από τη Γενική Διεύθυνση. Μην με διακόψεις όμως για να καταλάβεις την απάντησή μου. Λοιπόν, άρα αυτή τη στιγμή, γι' αυτό επεμβήκαμε στην κατάλληλη στιγμή, στο παρα 1, όχι στο παρα 5, να κάνουμε τα πράγματα βατά. Διότι δεν υπάρχει περίπτωση κοινωνικά να γίνει αποδεκτό, να γίνει ένα ΤΜΕΔΕ υπέροχο, δηλαδή που να δίνει εγγυητικές, να είναι πιστοδοσία, να είναι τα πάντα, και από την άλλη να ψάχνουμε στα σπίτια με 7-8 κατοστάρικα. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Άρα προλαβαίνουμε και την πολιτεία και τους φορείς και τους ΤΜΕΔΕΣ και όλους και τους λέμε, παιδιά, κάντε αυτό την προσθήκη ώστε να μην πέσουν οι συντάξεις. Αυτό ακριβώς που θέλεις. Το ένα λοιπόν είναι ότι υπάρχει υπουργική απόφαση. Στο νόμο μέσα. Άρα όλα εξαρτώνται από το υπουργό. Άρα όλα εξαρτώνται από το υπουργό. Δεν έχει δει τίποτα ακόμα. Διαδικασία παρακαλώ. Ένα λεπτό. Διαδικασία. Μην με διακόψεις γιατί θέλω και οι άλλοι να καταλάβουν. Όχι εσύ. Ναι. Ένα λεπτό. Σας παρακαλώ πάρα πολύ ηρεμία. Λοιπόν, το ένα είναι ότι νομίμως πάμε. Δηλαδή δεν χρειάζεται να πάει στην Βουλή ξανά. Το άλλο είναι αυτό που σας είπα, ότι αυτό σημαίνει το δακτρύβεκτο περί Σάββαρο-Πόλη που μας βοήθησε. Το άλλο είναι ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε γίνεται αναλογιστική μελέτη που δίνει απάντηση σε αυτά. Και το επίσης τελευταίο και πάρα πολύ σπουδαίο, με τις εγγυητικές, πράγματι είναι έτσι. Αλλά έχει βάζει μέσα την πιστοδοσία. Πιστοδοσία σημαίνει για δις. Δεν μπορείς να κάνεις προεξοφλήσεις τούτο εκείνο το άλλο, εάν δεν έχεις από πίσω σου τουλάχιστον το 100% εξασφάλιση. Αλλιώς είσαι θεομπαίκτης. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι πρέπει να πληκιστεί βάσει του νόμου. Αυτά θα τα κρίνει το Διοικητικό Συμβούλιο. Σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να σε ακολουθήσω. Μην διακόψεις. Άρα θα πρέπει το Διοικητικό Συμβούλιο να αποφασίσει. Ακριβώς. Λοιπόν, οπότε σιωπάτε ένα λεπτό, παιδιά. Υπερβάλλεις. Εγώ υπερβάλλω. Να κάνεις την παρατήρηση, αλλά υπερβάλλεις. Πραγματικά υπερβάλλεις. Εγώ υπερβάλλω. Λοιπόν, ένα λεπτό ησυχία, σας παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί είναι προτελευταίο μάλλον συμβούλιο. Ένα λεπτό, σας παρακαλώ. Λοιπόν, άρα γίνεται ανάλογος που το είπαμε, και επειδή μπαίνει πιστοδοσία λέμε, μιλάμε για πολλά λεφτά. Έτσι. Και εκεί μπορεί να χωθούν και τα διάφορα που σκοτωνόμαστε. Αλλιώς θα ήμασταν ηλίθιοι να τρέχουμε τώρα στις Ευρώπες και στο τέλος να τα δώσουμε πού, στον ΕΦΚΑ. Δηλαδή εμείς αγωνιζόμαστε τώρα εδώ για να τα πάρει ο ΕΦΚΑ, βέβαια, και ο ΕΦΚΑ, αφού είναι ξένα τα λεφτά, αυτά τα 2,5 δις, είναι, αν δοθούν, είναι ξένα λεφτά, είναι της Ευρώπης. Οπότε και για την πατρίδα σου, ας το πούμε έτσι. Όχι, αν δικαιωθούν, λέω, στο Λουξεμβούργο, αυτά τα λεφτά τα δίνει η Ευρώπη, δεν βαρύνουν τον ελληνικό λαό. Άρα και γι' αυτό ακόμα αξίζει τον κόπο. Αλλά εμείς τώρα κοιτάμε και το συμφέρον των αυτών που μας έβαλαν εδώ. Λοιπόν, τελείωσε αυτό το θέμα και βάζουμε σε ψηφοφορία. Ναι, λέω την πρότασή μας. Να μην
να μην ψηφίσουμε τίποτα τέτοιο. Με τις αναφορές αυτές δίνεται λογική ενίσχυση στον νόμο, αντί να κάνουμε μόνο αντίσταση αυτή τη στιγμή. Ναι, η απάντηση είναι... αυτό προτείνω να ψηφιστεί. Μπράβο, πριν ψηφίσουμε ότι δεν απεκδιόμεθα κανενός στρατηγικού μας στόχου, όπως αποδεικνύεται από αυτά που ψηφίσαμε την Παρασκευή, δηλαδή κυνηγάμε το... Τώρα μου λέω για το ΤΜΕΔ, την αναφορά για το ΤΜΕΔ. Αυτό που έγινε τώρα. Άρα είναι τακτικός στόχος. Που λες το ΤΜΕΔ ένα ποσοστό να πηγαίνει στις συντάξεις μας κλπ. Γι' αυτό τακτικός στόχος είναι η εκμετάλλευση του νυν υπάρχοντος. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε να περάσει και να κοιτάμε, να σφυράμε. Κάνουμε εκμετάλλευση τακτικού στόχου αυτού και δεν απεκδιόμαστε κανενός στρατηγικού στόχου. Είναι τελείως αυτό. Οπότε το βάζω σε ψηφοφορία. Εμείς οι 5 έχουμε ήδη ψηφίσει, γράψτε ότι είναι 4 κατά, 5-4 τελείωσε. Ο Γιάννης άλλο είπε. Πώς? Όχι, άλλο θέμα. Όχι, οι συνάδελφοι εδώ είναι και συμφωνούν. Δεν τρώμε την ώρα μας, οι συνάδελφοι συμφωνούν ότι θα ζητήσουμε από την κερδοφορία του ΤΜΕΔ και λοιπά, όπως ο αγαπητός μου συνεργάτης Κώστας καταγράφει τα πάντα τελευταία. Ήταν σωστό αυτό κατά τη γνώμη μου, για να μην έχουμε τέτοιες. Θα τα διαβάσετε, θα τα δείτε. Δηλαδή δεν λέμε τίποτα ψέματα. Πρόεδρε, να ρωτήσω επί της διαδικασίας. Πριν ψηφιστεί αυτό, όχι νομίζω, γιατί αυτή η συζήτηση έγινε στο προηγούμενο, την Παρασκευή. Και τώρα τελειώσαμε, έγραψε ότι 5-4 πέρασε. Οπότε να μην ξανάρθω πίσω. Λοιπόν, προχωρούμε τώρα. Έβαλα επάυξηση συντάξεων από την κερδοφορία του ΤΜΕΔ. Αυτό έβαλα. Βάση υπομνήματος βασιζόμενο. Συγγνώμη, επάυξηση συντάξεων από την κερδοφορία του ΤΜΕΔ βάση υπομνήματος που συνετάγει με τις συμβουλές του καθηγητή Σάβα Ροπόλη. Έγινε αυτό το Ροπόλη. Έγινε το Ροπόλη. Δεν ήσουν το διάβασε. Πρόεδρε, Σάβα Ροπόλη. Να το υποβάλλουμε στο ΤΜΕΔ. Και πρέπει να και θα πάνε να δούμε τον Υπουργό. Ένα δευτερόλεπτο. Έχει εντάξει, επειδή γράφει ο συνάδελφος Τζατζάνης, να υπάρξει μια σύνθεση και να εμφανιστεί ότι έχουμε και αμφιβολίες, αλλά δεν απεμπολούμε. Μήπως πρέπει να μπει, κάνουμε σαν πρόταση. Από την κερδοφορία, από την όποια κερδοφορία του, εφόσον αυτή υπάρξει, έτσι ώστε να εμφανίζεται και η αμφιβολία μας, δεν δεχόμαστε ότι θα υπάρξει, αλλά ούτε το απεμπολούμε. Να το συντρώσουμε έτσι για να φέρουμε. Δεν χρειάζεται. Σε περίπτωση που η περιουσία του Ταμείου υπερκαλύπτει το μαθηματικό απόθεμα σε ποσοστό άνω του 103%, αν δεν το υπερκαλύπτει. Ναι, αυτό είναι το κέρδος. Αυτό θα είναι το κέρδος για το οποίο. Ακριβώς. Όχι, μιλάμε αν υπερκαλύπτει το 103 ώστε να έχει εξασφαλίσει συν 3% ότι θα κάνει την πιστοδοσία. Θα το γράψω γι' αυτό. Όχι, αυτό θα πάει στο υπόμνημα. Δεν έχει γράψει κάπου ότι βάσει του υπομνήματος. Βάσει του υπομνήματος, ναι, 2 λεπτά τώρα. Του υπομνήματος που συνετάγει με τις συμβολές του καθηγητή Σάβα Ροπόλη. Αυτό το υπόμνημα παίρνει μια απόφαση. Πού υπάρχει? Θα συγγραφεί σήμερα. Μου τα φέρει και θα πάει συνημένο. Και θα πάει. Βάσει του υπομνήματος, δηλαδή εν λευκό δέχεστε ό,τι και να συντάξει. Αλλά ένα λεπτό. Όχι, δεν είναι λευκό γιατί αναγνώστηκε τι θα περιέχει παραπάνω. Πρέπει να το. Δεν έγραφε όταν τα διάβασα αυτά. Όχι, γιατί είπες θα το φτιάξεις και θα το σπαρτοστήσεις και θα το βάλεις. Λοιπόν, το οποίο αναγνώστηκε τι διαφορές θα έχει, έτσι, είναι το υπόμνημα αναφέρεται το υπόμνημα, διευκρινίζω ότι αναφέρεται σε προσθήκες στο καταστατικό που αυτή τη στιγμή υποβάλλεται από τους ΤΜΕΔ και λοιπούς στον Υπουργό. Συγγνώμη που δεν ήμουν πάρα πολύ σαφής, αλλά άμα ξέρεις κάτι πολύ καλά, το μεταδίδεις δύσκολα, άσχημα. Λοιπόν, το υπόμνημα αυτό θα περιλαμβάνει τις επεμβάσεις, 2-3 επεμβάσεις στο καταστατικό. Αυτό λοιπόν το πράγμα σας το διάβασα, αν θέλετε να σας το ξαναδιαβάσω θα στο στείλω δηλαδή. Αυτό. Πρόεδρε μου, διάβασε ένα υπόμνημα τώρα, το διάβασες? Διάβασα τις προσθήκες.
Στην αρχή της προσθήκης θα περιέχει και ποιους νόμους θα περιέχει. Οπότε στην απόφαση βάζουμε βάση του υπομνήματος που διαβάστηκε και έτσι, μπράβο, πολύ ωραία. Και θα σταθεί η email. Εγώ θέλω να προσθέσω κάτι όμως να μην στο λόγο. Ό,τι κάνουμε, ο Ρομπόλης είναι να πούμε τα ιερά τέρατα σε αυτό το θέμα, αλλά υπάρχει πεθαίνει διασταύρωση. Διότι ωραία καλά είναι αυτά που μας λέει ο Ρομπόλης, αλλά μήπως θα τα διασταυρώσουμε και με ένα δεύτερο ιερό τέρας, το οποίο να πούμε λέγεται Ρωμανιάς. Έπρεπε να επιδιώξουμε επαφή, ό,τι και να είναι, και με το Ρωμανιά. Να δούμε, μπορεί και αυτό δεν μας ζητήσει λεφτά ή αυτό δεν ζητήσει λεφτά. Εντάξει, να το εγκρίνουμε αυτό, αλλά να προσπαθήσουμε να έχουμε και μια διασταύρωση και μια δεύτερη άποψη. Γιατί μπορεί να είναι πολύ ωραία αυτά, αλλά μπορεί να προσθεθεί και κάτι καλύτερο. Ένα δευτερόλεπτο να ρωτήσω κάτι. Εγώ έχω αυτή την άποψη, προσωπική μου άποψη. Γιατί ο Ρωμανιάς να το λύσουμε αυτό. Ο Ρωμανιάς ήταν και μέσα στην κυβέρνηση, ήταν και πολιτικό πρόσωπο. Γενικός γραμματέας του Υπουργείου. Καθηγητής. Αν θυμάστε, στο εξωτερικό, όχι στην Ελλάδα μονάχα. όπως και βγαίνει και εσύ της τηλεοράσης. Συγγνώμη. Όπως θα έχετε μάλλον αντιληφθεί, δεν αφήνουμε πέτρα να μη σηκώσουμε, οτιδήποτε να εκμεταλλευτούμε. Σας θυμίζω ότι όταν ο Ρωμανιάς είχε πάει σε τέτοια του ΕΛΕΜ εκδήλωση και εξέφρασε τις απόψεις του για το ασφαλιστικό, είχαμε πάει, εγώ τουλάχιστον είχα πάει και σας ενημέρωσα όλους και το ανέβασα και στο μάχημη μηχανική του Facebook, τι είπε ο Ρωμανιάς, το οποίο ήταν εκπληκτική η παρουσίασή του και μας άνοιξε τα μάτια σε πολλά πράγματα. Μετά του κόλλησα αμέσως μετά την ομιλία να μας καλύψει σε τέτοιο θέμα, στο ασφαλιστικό κτλ. Και τον είδα ότι απέφευγε, δηλαδή δεν μπορώ να τον κυνηγάω από πίσω. Για κάποιους λόγους που εγώ δεν ξέρω. Εσύ λοιπόν αν θέλεις και βρεις κάτι πάνω σε αυτά, αλλά δεν θα χάσουμε ούτε ώρα από αυτά που ψηφίσαμε. Από εκεί και πέρα, εάν εσύ βρεις κάτι, κάνουμε και ηλεκτρονική ψηφοφορία και κάνουμε και... Δεν θα προσπαθήσουμε. Θέλει λεφτά γι' αυτό. Καλά, καλά, ο Ρωμανιάς δεν είναι θέμα χρημάτων. Ένα δευτερόλεπτο. Αφού ψηφίσαμε, πάνω σε αυτό. Ναι, πάνω στο θέμα του Έλληνα. Επειδή εγώ κατανοώ τη διάσταση ότι ό,τι λέμε αυτή την πολύ κρίσιμη περίοδο έχει και την πολιτικό, διαδικαστικό κλπ. Διάστασή του. Και επειδή είναι σωστό και τούτο που είναι κακίνο με φέρει, δηλαδή να προχωρήσουμε στην ιστορία του υπομνήματος, αλλά κάπου για να μην μας πει κάποιος ότι το μασίσατε αμάσιτο και άρα ενισχύεται αυτό που πάμε να κάνουμε. Έχουμε τις αμφιβολίες μας σχετικά με το 103 και το κέρδος κλπ. Εγώ ρωτάω απλά. Πού μέσα σε αυτή την πρόταση που θα πάει μαζί με το υπόμνημα θα φαίνεται αυτή η ισχυρή αμφιβολία για να μπορούμε αύριο να πούμε εμείς αμφιβάλαμε, αλλά για να μην το απεμπολίσουμε το κάνουμε. Δηλαδή στην κατεύθυνση αυτού που είπε ο συνάδελφος Τζατζάνη θα το θεωρώ νόμιμο. Να είμαστε γκάζι φρένος. Κατανοητό. Σε αυτά που ψηφίστηκαν από τις δικές μου προτάσεις μετά, είναι φανερό ότι δεν απεμπολούμε απολύτως τίποτα. Όχι, έχουμε τις αμφιβολίες μας, όχι μόνο αμφιβολίες, είναι απόφαση. Απόφαση να κάνουμε όποιες ενέργειες ή άλλες. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Ακριβώς. Λοιπόν, τη διάβασα την απόφαση, έτσι. Διάβασε κύριε Γραμματέα. Γράψε 5-4. Ναι, το πιάσα. Επάψη διδάξεων από την πληροφορία του ΜΕΔΕ βάσει υπομνήματος που διαβάστηκε και θα σταλεί email με τις συμβουλές του καθηγητή Σάβα Ρομπόλη, πώς το λέτε. Ναι. Δηλαδή αναθέτουμε στον Ρομπόλη να μας πει θα κάνουμε εμείς. Όχι, μας είπε ο Ρομπόλης. Διαβάστηκε, μας είπε συγκεκριμένο πράγμα αυτό που διάβασε. Θα μας το στείλει. Ο Ρομπόλης είπε 2 επεμβάσεις και μία πρόσθεση από 3. Δεν μπορεί να κάνει το υπόμνημα αυτό. Αυτό δεν θα ακούσω. Αυτή την απόφαση πήραν οι συνάδελφοι. Μπορώ να προσθέσω κάτι. Και μία πρόσθεση από 3, την οποία όμως ενέκρινε ο Ρομπόλης, άρα 3 επεμβάσεις, μικροεπεμβάσεις σε έκταση στο πράγμα, τα οποία ανατρέπουν εντελώς το σκηνικό και έρχονται προς αυτά που θέλουμε. Να προσθέσω και εγώ κάτι. Αν θα λέει υπόμνημα, θα πρέπει στο υπόμνημα αυτό να περιλαμβάνονται και τα ψηφίσματα που αφορούν πλέον τα άλλα τα οποία είχαν πει. Όχι, αυτό είναι το επόμενο του Ρομπόλη. Δεν πάει. Για τον εξής απλό λόγο.
αυτά που λες θα γίνουν πασίγνωστα μέσω του YouTube, μέσω των πρακτικών, μέσω αν κάνουμε και, πώς τη λένε, αν χρειαστεί. Γιατί δεν έχουμε χρόνο να κάνουμε. Εάν κάνουμε, πώς τη λένε αυτής, συνέντευξη τύπου. Ναι, αυτά δεν τα κρύβουμε από κανέναν. Γιατί είπαμε ότι θέλουμε το ταμείο μας καλύτερο και όχι να το εξαφανίσουμε. Γιατί πληρώνουν τα ίδια και πιο πολλά εννοείται. Στον ΕΦΚΑ τώρα. Γιάννης λέει άλλο, δεν λέει αυτό που λέει. Ένα λεπτό. Να κατάλαβα. Ναι. Οπότε το να κάνεις ένα υπόμνημα που να λες ότι κύριε, σε αυτό που κάνεις το ΤΜΕΔΕ, βάλε αυτό μέσα για να λειτουργήσει το ΤΜΕΔΕ σου, γιατί αλλιώς δεν λειτουργεί. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς δεν θέλουμε να έχουμε το κανονικό μας ταμείο, αφού δηλαδή είναι άλλο πράγμα. Άρα στο υπόμνημα θα πρέπει να το πούμε ότι ναι, επειδή έχετε φτιάξει αυτόν τον νόμο, εμείς προτείνουμε αυτές τις βελτιώσεις, αλλά η θέση μας είναι αυτή. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, πώς θα γίνει αυτό. Ένα υπόμνημα ότι εντάξει, ό,τι κάνετε καλώς, θα γίνει γερή. Λοιπόν, προτείνω, αν συμφωνείτε, στο υπόμνημα να μπει. Επειδή δεν έγινε η πάγια θέση. Τώρα δεν συζητάμε το υπόμνημα. Όταν φτάσουμε στο υπόμνημα, τότε θα τα πούμε όλα μαζί. Θα ακούσουμε μια, καλά το πες, θα ακούσουμε μια εισαγωγή, μικρή εισαγωγή, που θα λέει ότι επειδή δεν δεχτήκατε εκείνα, γιατί εμείς τους κυνηγάμε πριν ψηφιστεί το ασφαλιστικό άθροισμα. Ναι, ασφαλώς. Λοιπόν, είναι διαφορετικά. Δεν ψηφιστήκαν εκείνα, από τα οποία δεν παρετούμαστε. Από τα οποία δεν παρετούμαστε. Στο δικό σας το πράγμα, για να είναι λειτουργικό, έτσι. Προτείνουμε αυτά. Και χωρίς να παρετούμεθα από αυτά, προτείνουμε αυτές τις παρεμβάσεις. Όχι, ήταν χρήσιμα αυτά, το ένα και το άλλο. Αν μου επιτρέπετε να κάτι για τη σύνταξη, γιατί δεν πήγαινε καλά, από ό,τι είδα εδώ πέρα το έφτιαξε καλύτερα. Είναι βλακεία. Επάυση των συντάξεων από την κερδοφορία του ΤΜΕΔΕ βάσει των σημείων που διαβάστηκαν και θα σταλούν email, που διαβάστηκαν και θα σταλούν email για τα πρακτικά, ή αν θέλεις δώσε μου το... Ναι, όχι, θα κατατεθούν και θα διαμορφωθούν σε υπόμνημα από τον καθηγητή Ρομπόλη. Αυτό μάλλον κατάλαβα ότι θέλετε να πείτε. Όχι. Πώς για άλλο είναι ακριβό, πέστε μου ακριβό να το γράψω. Πού παίρνει ο Ρομπόλης, πώς μπαίνει και σύμφωνα με τη μελέτη Ρομπόλη. Ο Ρομπόλης έκανε συγκεκριμένα πράγματα για το τμήμα. Αφήστε να τον οποίο πρόεδρο προσπαθώ να κάνει. Ό,τι που πείτε, δεν θέλετε να ανοίγω το στόμα μου, παίρνουν την απόφαση που πήραμε. Είπα εγώ, πρέπει να γράψω. Σήμερα επόμενο υπό την τελική κρίση μας. Για να εμφανιστεί ότι δεν κάνουμε ό,τι μας λέει εμάς. Λοιπόν, όχι, γιατί πρέπει να είναι απόφαση. Λοιπόν, σχετικά με αυτό το α θέμα, στην περιπτώσει, έγιναν από το Σάββατο Ρομπόλη τρεις προσθήκες. Γράφω απόφαση τώρα. Ναι. Έγιναν από το Σάββατο το Ρομπόλη. Τρεις προσθήκες στο καταστατικό του ΤΜΕΔΕ. Δηλαδή έτσι εμείς το δεχόμαστε το ΤΜΕΔΕ. Τα πάμε αυτά, δεν χρειάζεται να κάνουμε άλλο, συζητήθηκε σήμερα. Δεν έχω καταλάβει. Εγώ το είπα στην απόφασή μου. Στο οποίο υπόμνημα ως εισαγωγή. Το καταστατικό του ΤΜΕΔΕ έγινε από το Σαββαροπόλη, τρεις προσθήκες στο καταστατικό του ΤΜΕΔΕ. Και βάσει αυτών. Θα συνταχθεί υπόμνημα. Θα συνταχθεί υπόμνημα με εισαγωγή περί μη παραίτησής μας από τις πάγιες διεκδικήσεις. Βάσει αυτό θα συνταχθεί υπόμνημα. Με εισαγωγή και το διαμορφωμένο. Με εισαγωγή ότι δεν παραιτούμαστε από τις πάγιες διεκδικήσεις μας, αλλά στο συγκεκριμένο περί ΤΜΕΔΕ διεκδικήσεις μας για υποταμείο, για υποταμεία υπό τον ΕΦΚΑ, έτσι, γράφω να είναι συγκεκριμένο υπό τον ΕΦΚΑ.
αλλά για το συγκεκριμένο ΜΕΔΕ το καθιστά λειτουργικό που αφορά 150.000, πώς το κι αυτό, γιατί τις υπολογίζουν τις ψήφους. Που αφορά 150.000 μηχανικούς. Ναι. Για να γίνει λειτουργικό, δηλαδή να μην ανθεί η... Σχεδόν έχει φτιάξει το επόμενο. Όχι. Να μην ανθεί η... Εμείς είχαμε 5 λέξεις στην πρόταση. Δεν το φτιάχνουμε να τελειώνουμε το επόμενο μας έχει να πούμε. Θα το αφήσουμε και αργότερα. Στην κρίση. Όχι τίποτα, τώρα θα τελειώσει γιατί έχουμε άλλα θέματα. Λοιπόν, μπράβο, ό,τι μου πει. Ναι. Να μην ανθεί ή να μην ανθεί. Πώς λένε, καλό να φαίνεται. Να μην ανθεί η εξασφάλιση. Αρθεί, όχι ανθεί. Ανθεί. Η εξασφάλιση της πιστοδοσίας ενώ παίρνονται οι συνταξιούχοι από μείωση από απότομη μείωση συνταξιού. Ανθεί η πιστοδοσία, ανθεί η σύνταξη. Ενώ παίρνονται οι συνταξιούχοι. Ενώ παίρνονται οι συνταξιούχοι, το οποίο και θα υποβληθεί στο Υπουργείο και στο, πώς το λένε. Το επόμενο θα υποβληθεί στο Υπουργείο. Μπράβο. Το υπόμνημα τίνος. Πρώτη φορά γράφω τη λέξη υπόμνημα. Το επόμενο σε σταμενέ. Τι σε σταμενέ, δεν θα είναι. Γι' αυτό ψηφίσαμε τώρα. Έγιναν από το Σάβαρο Πόλη 3 προσθήκες στο καταστατικό του ΜΕΔΕ. Και βάσει αυτό θα συνταχθεί υπόμνημα με εισαγωγή ότι δεν παρετούσε κλπ. Οπότε δεν χρειάζεται να Για να μην στεναχωριέσαι. Κώστα, για να μην στεναχωριέσαι. Πάντα τα πρακτικά τα στέλνεις. Εάν δούμε μια καλύτερη διατύπωση, σου την κάνουμε. Δηλαδή, να ξέρουμε τι ψηφίσαμε. Αυτό που λέμε ψηφί δεν χρειάζεται γιατί αναφέρεται το επόμενο πριν. Είμαστε μια χαρά. Αυτή είναι η πρόταση που ψηφίσαμε. Που μειοψήφισε, ποια είναι η πρόταση, Κώστα, μπορείς να ακούσω. Με τις αναφορές αυτές για ΚΜΕΔΕ δίνεται λογική ενίσχυση στον νόμο αντί να κάνουμε μόνο αντίσταση αυτή τη στιγμή. Αυτή είναι η πρόταση που μειοψήφισε. Ναι, τα πάμε.